Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 24 Νοεμβρίου του 2024. Ξέρετε, είμαστε αναγκασμένοι μερικές φορές να λέμε και τα δυσάρεστα. Αυτοί που μας κυβερνούν τα τελευταία 30-40 χρόνια έχουν βάλει ως στόχο την εθνική ταυτότητα των Ελλήνων. Κανείς, εξ όσων γνωρίζω, δεν έβαλε χέρι σε αυτό το παιδαγωγικό Ινστιτούτο, από το οποίο καθορίζονται μάλλον τα της παιδείας, και έτσι φτάσαμε στο σημείο τα Ελληνόπουλα σήμερα να έχουν αλωτριωμένη συνείδηση. Το δημογραφικό είναι μία παράλληλη πτυχή της καταστροφικής πορείας, το δημογραφικό. Αν δείτε, δείτε σε τα νησιά ή σε περιοχές από τα παιδιά που γεννούνται κάθε χρόνο, πέραν του ότι οι γεννήσεις είναι λιγότερες των θανάτων, που σημαίνει μειωνόμαστε, υπάρχει και το ζήτημα, σε πολλές περιοχές είναι λιγότερες, δεν είναι παντού, υπάρχει και το ζήτημα ότι ανάμεσα στα παιδιά που γεννούνται, σε ορισμένες περιοχές το 70% είναι αλλοδαποί. Είναι παιδιά αλλοδαπών μάλλον. Άρα το δημογραφικό δεν νοιάζεται κανένας, όχι δεν νοιάζεται, με τον Καλλικράτη. Θέλω να πιστεύω ότι η βλακεία ήταν απίθμενη και οδήγησαν στην ερήμωση, στην περαιτέρω ερήμωση της υπαίθρου. Δεν έχουν πάρει κανένα μέτρο. Βάζουν κάτι, εδώ θα το πω, κάτι γελίους για... Αποφεύγουν τους χαρακτηρισμούς, αλλά βάζουν κάτι γελίους, κάτι ξεφτυλισμένες για θέματα της οικογένειας, και η κατάσταση πάει από το κακό στο χειρότερο. Ακούστε τις συνέπειες που οι συνέπειες που έχει αυτή η κατάσταση και θα έχει στην ανάπτυξη της οικονομίας είναι εφιαλτικές. Αλλά προσέξτε τι άλλο συμβαίνει στην εθνική μας άμυνα. Εκεί φτάσαμε πλέον στον πάτο. Όπως ξέρετε, η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων, λοιπόν, εξαρτάται από τις παραγωγικές σχολές. Παραγωγικές σχολές είναι η Σχολή Ευελπίδων, η Σχολή Ικάρων, η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και η Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων Στρατού, η ΣΑΣ, από την οποία βγαίνουν γιατροί και νομικοί κτλ. Αυτό που θα δούμε τώρα έχει να κάνει με την παιδεία που σας προανέφερα. Προσέξτε σε τι κατάσταση έχουμε φτάσει, και επειδή είναι δημοσιευμένα, δεν ήθελα ούτε να τα διαβάσω ή να τα πω, αλλά δεν μπορώ να βάλουμε και το κεφάλι μέσα στην άμμο, όπως κάνει στο Δοκάμινος, για να, επειδή είναι μέσα στο άμμο σου λέει δεν απειλούμε, και μετά έρχεται η κατραπαγιά. Σύμφωνα με στοιχεία της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών, ΠΟΕΣ, για τη φετινή εκπαιδευτική χρονιά, μέχρι στιγμής έχουν παραιτηθεί 30 πρωτοετή σπουδαστές της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων από το σύνολο των 138 εισακτέων. 138 μπήκαν, ενώ ζητούσε 300 νομίζω. Δηλαδή, ενώ ήδη ήταν μειωμένη η Ευελπίδων, η πρωτοετής, από τους 138 έχουν φύγει ήδη οι 30, να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος του έτους, και έφυγαν και 8 δευτεροετής. Ποσοστό παρατηθέντων πρωτοετών μέχρι στιγμής 21,7. Ο ένας στους 4 έφυγε. Προσέξτε, ο ένας μπήκε μόνο το 30% αυτών που είχαμε ανάγκη 40%, άρα ήδη θα είχαμε μειωμένο αριθμό ανθιπολογαγών σε 4 χρόνια. Έφυγε τώρα και ο ένας στους 4, πάμε παρακάτω. 40 πρωτοετής σπουδαστές στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, από το σύνολο των 95 που εισήχθησαν. Ποσοστών παραιτηθέντων πρωτοετών μέχρι στιγμής 42,1%, ένας στους 2 περίπου. Σχολή Ικάρων, 24 πρωτοετής σπουδαστές παραιτήθηκαν από το σύνολο των 129 εισακτέων όλων των κατηγοριών. Ποσοστό παραιτηθέντων 18,6%, περίπου 1 στους 5.
Σχολή Μονίμων Επαξιωματικών. Από σύνολο 131 εισακτέων παραιτήθησαν οι 38 πρωτοετής σπουδαστές. Ποσοστό 29%, 1 στους 3. Από Σχολή Μονίμων Επαξιωματικών Ναυτικού. 43 πρωτοετής σπουδαστές παραιτήθησαν σε σύνολο 190 εισακτέων, 22,5%, 1 στους 5. Σχολή Μονίμων Επαξιωματικών Αεροπορίας. 26 πρωτοετής παραιτήθησαν από σύνολο 103, ποσοστό 25,2. Από τα παραπάνω προκύπτει ότι μέχρι στιγμής έχουν παραιτηθεί ο 1 στους 4 εισαχθέντες πρωτοετής, τόσο στα ανώτατα όσο και στα Μονίμων Επαξιωματικών. Επίσης, λίγες μέρες πριν την ορκομοσία των ανθιπολαγωγών ιατρών στην ΣΑΣ, παραιτήθηκαν 5 τελειόφοιτοι σπουδαστές, εκ των οποίων ο αρχηγός της σχολής. Ακούστε αυτά, και σε εμάς είχαμε παραιτήσεις. Ήμασταν εμείς πόσοι, 230, δεν θυμάμαι πόσοι ήμασταν, 208. Παραιτήθηκαν μέχρι τα Χριστούγεννα 3, 4, 5 και τότε η κατάσταση ήταν και σκληρή μέσα. Σκληρή. Εδώ λοιπόν η κατάσταση είναι άνετη και παρόλα αυτά μπαίνουν λίγοι και από αυτούς τους λίγους που μπαίνουν φεύγουν. Πέστε μου εσείς, δεν φταίει κανένας γι' αυτό? Δεν φταίει κανένας γι' αυτό? Γιατί χτυπήθηκε ο πατριωτισμός, γιατί χτυπήθηκε το εθνικό μας φρόνημα από τους γνωστούς κύκλους, διότι η οικογενειοκρατία αυτοί που μας κυβερνούν είναι, όσο μπαίνω πιο βαθιά και προσπαθώ να τους καταλάβω, τόσο με πιάνει φρίκη, διότι δεν ασχολούνται με τίποτα άλλο παρά μόνο πώς θα επιβιώσουν πολιτικά οι ίδιοι, τα φέουδα που έχουν κάνει στα κόμματα, οι οικογένειές τους, οι βαρονίες τους και όλα αυτά, ξέρετε, δεν είναι χαζός ο κόσμος. Να τα αποτελέσματα. Άλλα παιδιά τα στέλνουμε στο εξωτερικό, τα σχόλια που παίρνω δεν είναι, και, τι να σας πω, αποκαρδιωτικά. Αποκαρδιωτικά. Άλλος δεν θέλω να ξαναδώ την Ελλάδα, δεν θα κάνω τα παιδιά μου Έλληνες. Άλλοι που θέλουν να κάνουν τα παιδιά τους Έλληνες, τα προξενία στο εξωτερικό, σου βάζουν 1002 προσκόμματα. Για πέστε μου λοιπόν, και εν πάση περιπτώσει, κάναμε εδώ αυτή την αναφορά. Γιατί δεν είναι στα δελτία ειδήσεων? Άμα θέλουμε να το διορθώσουμε, τα παρουσιάζουμε τα γεγονότα, προσπαθούμε να εντοπίσουμε τις αιτίες για να το θεραπεύσουμε. Πώς θα θεραπευτεί αυτό όταν δεν το αναφέρει κανένας? Ξέρετε γιατί δεν το αναφέρει? Γιατί είναι το στόμα τους μπουκωμένο και όταν τρώμε δεν μιλάμε. Μπουκωμένο από αυτά που κάνουν εννοώ, έτσι, όχι το στόμα, όλα ό,τι κάνουν. Αυτή είναι η τραγική αλήθεια, παρακαλώ. Οι αγκαλιές και τα φιλιά με αυτόν ο οποίος σου αμφισβητεί την κυριαρχία στο μισό Αιγαίο και σου έχει καταλάβει τη μισή Κύπρο και δεν λες τίποτα, θα δείτε τώρα παρακάτω, αυτό οδηγεί και τα παιδιά σου λέει πού να πάω στο στρατό, τι να κάνω στο στρατό. Πέραν του ότι και οι συνθήκες διαβίωσης είναι κακές, πάει ο άλλος σε ένα νησί με 1.100 ευρώ, με οικογένεια πώς θα ζήσει? Θα μου πείτε πώς ζουν οι άλλοι. Άλλος όμως δεν έχει σπίτι. Άλλοι μπορούν να έχουν ένα σπίτι, να έχουν ένα νοικιοστάσιο και να ζουν. Κάποιος που κάθε 2 χρόνια αλλάζει σπίτι και τρώει στο κεφάλι τις αυξήσεις, πώς θα επιβιώσει? Όλα αυτά τα βλέπει ο κόσμος, συν το πλήγμα που έχει δεχτεί το εθνικό φρόνημα των Ελλήνων. Όταν πας λοιπόν και αγκαλιάζεσαι συνέχεια με τον, δεν θέλω να πάσχουμε από εχθροπάθεια η Ελλάδα, αλλά να βλέπουμε με καθαρό μάτι τις απειλές. Ποιος είναι η απειλή για την Ελλάδα σήμερα? Αυτοί με τους οποίους αγκαλιαζόμαστε. Πάμε να δούμε τώρα τι είπε ο Φιντάν. Η Τουρκία προτιμά να εξετάζει συνολικά ως πακέτο τα προβλήματα στο Αιγαίο, τα ζητήματα στην Ανατολική Μεσόγειο και το θέμα της τουρκικής μειονότητας σε εισαγωγικά, δήλωσε ο Φιντάν στη Χουριέτ. Προτιμούμε να τα εξετάζουμε όλα αυτά μαζί και αν είναι δυνατόν μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Τώρα θα δείτε όλα, ευτυχώς που μιλούν αυτοί και κάτι μαθαίνουμε.
δεν βρίσκομαι σωστό να υπερπολιτικοποιούμε τα θέματα. Στην Τουρκία να μην τα πολιτικοποιούν. Σου λέει να πάρουμε το μισό Αιγαίο, βρε, μην πω τη λέξη, λαλάκες, μην μιλάτε, μην το κάνετε θέμα, γι' αυτό δεν τα πολιτικοποιούν. Τι άλλο θέλετε, να το πάρουμε χωρίς να πέσει ντουφεκιά. Μην μιλάτε και δεν μιλάει κανένας. Ωστόσο, όπως γνωρίζετε, ειδικά στην εσωτερική πολιτική της Ελλάδας, τα θέματα που σχετίζονται με την Τουρκία μπορούν να πολιτικοποιηθούν σε υπερβολικό βαθμό. Δηλαδή, το ότι εμείς χτυπάμε καμπανάκι και λέμε «Μα πάει να μας πάρετε μισό Αιγαίο», αυτό είναι η πολιτικοποίηση σε υπερβολικό βαθμό και γι' αυτό ενοχλούμε τους εδώ και τον άλλο απέναντι που του χαλάμε το σχέδιο. Εμείς θέλουμε να προχωρήσουμε σε μια θετική ατζέντα, με μια προσέγγιση win-win, καζάν-καζάν. Προσέξτε, εδώ είναι όλη η αλήθεια εδώ. Σε αυτές τις λέξεις κρύβεται όλη η αλήθεια, την οποία την έχουμε επισημάνει. Χωρίς να θίγουμε τα εθνικά μας συμφέροντα, λέει ο Τούρκος, στοχεύουμε να επιλύσουμε τα εφιστάμενα προβλήματα δια της επισήμου οδού και να εξαλείψουμε τις αβεβαιότητες. Όχι με πόλεμο, δια της επισήμου οδού θα τα πάρουμε, σου λέει. Τα εφιστάμενα προβλήματα είναι οι διεκδικήσεις τους. Το Αιγαίο πέλαγος, που είναι ένας επίγειος παράδεισος, πρέπει να μετατραπεί σε περιοχή οικονομικής ευημερίας για τις χώρες μας. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ξανά από την αρχή. Επανάληψης μήτυρ πάσης μαθήσεως. Γάρ. Το Αιγαίο, χωρίς να φύγουμε τα εθνικά μας συμφέροντα, στοχεύουμε να επιλύσουμε τα υφιστάμενα προβλήματα δια της επισήμου οδού, με συνομιλίες δηλαδή Χακάν, Γεραπετρίτη, Χαγκάν, Μητσοτάκη, Ερντογάν, δια της επισήμου οδού, και να εξαλείψουμε τις αβεβαιότητες. Το τι ανήκει σε ποιον, θα τα λύσουμε αυτά. Το Αιγαίο πέλαγος, που είναι ένας επίγειος παράδεισος, πρέπει να μετατραπεί σε περιοχή οικονομικής ευημερίας για τις χώρες μας. Αυτός είναι ο στόχος μας. Τι δεν καταλαβαίνετε? Μπορεί να γίνει αυτό? Μπορεί, λέει. Μα το πιστεύει ο άνθρωπος, διότι έχει αξιόπιστους συνομιλητές από εδώ μεριά. Η κυρία Παπαδοπούλου και ο κύριος Γεραπετρίτης και από πάνω ο εποπτεύων ο κύριος Μητσοτάκης, που είπε εμάς ότι εμείς είμαστε πατριώτες της φακής. Δεν έφαγε σφαίρες αυτός. Αυτός δεν έφαγε σφαίρες, ούτε ένιωσε ποτέ την απειλή από τον Τούρκο. Και λέει σε κάποιους που τον ένιωσαν, λέει πατριώτες της φακής. Εντάξει. Πώς λέει? Έστι δίκης οφθαλμός ως τα πάνθ ορά. Και δίκης οφθαλμός είναι οι πολίτες. Εάν οι πολίτες δεν αποδώσουν τα του Καίσαρου στο Καίσαρο, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Τώρα προσέξτε εδώ, θέλει να είστε και ήρεμοι κυρίοι και κυρίες. Όταν υπάρξει η απαραίτητη ωριμότητα και από τις δύο πλευρές, πιστεύω ότι ο στόχος μας αυτός μπορεί να επιτευχθεί με λύσεις. Ο στόχος να γίνει παράδεισο στο Αιγαίο και να μετατραπεί σε περιοχή οικονομικής ευημερίας για τις χώρες μας, Ελλάδα και Τουρκία. Οι αναζητήσεις και οι συζητήσεις μας με τους Έλληνες συνομιλητές μας είναι ήδη προς αυτήν την κατεύθυνση. Και τώρα, λέει, σχεδιάζεται η σύγκληση του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας μεταξύ των δύο χωρών στο πλαίσιο της επίσκεψης του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στην Τουρκία τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο. Για πέστε μου τώρα εσείς. Δηλαδή, τι να πούμε? Και υπάρχει ένα πολιτικό σύστημα το οποίο, εντάξει, κάποιοι κάνουν κάτι, αλλά είναι δυνατόν να αφήνουν τα πράγματα? Θα δείτε παρακάτω έχουμε άλλα κόλπα. Άλλα κόλπα. Να δείτε, υπάρχει κάποιος ο οποίος κανοναρχεί όλες αυτές, που είναι έξω από την Τουρκία και από την Ελλάδα. Όλα αυτά. Τέλος πάντων, στον προϋπολογισμό, στη συζήτηση για τον προϋπολογισμό στην Επιτροπή Προγραμματισμού και Προϋπολογισμού της Τουρκικής Βουλής, για τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Εξωτερικών, ο Ναμίκ Ταν, πρέσβης επιτιμή και τώρα βουλευτής του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού, λέει: η ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας περνά μέσα από το Κυπριακό και μάλιστα μέσα από ομοσπονδιακή λύση. Με την πολιτική που ασκείται των δύο κρατών, μιλάει ως διπλωμάτες,
απομακρύνει την Τουρκία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τι λέει αυτός εδώ, αξίζει τον κόπο να δούμε τις λέξεις του, έτσι. Συνεχίζοντας να διαφυλάσσεις τα συμφέροντά σου σε ένα μέρος, δεν πρέπει να επιδεινώνεις τη σχέση σου με άλλα μέρη. Αντίθετα, πρέπει να βελτιώνεις τη θέση σου. Δηλαδή, ενώ συνεχίζεις την πολιτική σου στην Κύπρο να συνεχίζεται η κατοχή και η πολιτική των δύο κρατών, την ίδια στιγμή να έχεις την τέχνη, λέει, αυτό ονομάζεται στρατηγική και διπλωματία, ενώ το κάνεις αυτό στην Κύπρο, να βελτιώνεις τη σχέση σου με τα άλλα μέρη, την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με την Ελλάδα το πετυχαίνει. Συνεχίζει την πολιτική εκεί και το πετυχαίνει εδώ. Τι άλλο λέει στον Αμίκταν. Ανάλογα με τη φύση του προβλήματος, θα πρέπει να αναπτύξει κανείς τις σωστές κινήσεις. Το ιστορικό λάθος που διέπραξε η Ευρωπαϊκή Ένωση στο Κυπριακό ήταν να εντάξει την Κύπρο στην κατάσταση που είναι. Ξέρετε τι έγινε εδώ. Στις συμφωνίες του Ελσίνκη η Τουρκία υπέγραψε ότι η Κύπρος θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να είναι προϋπόθεση η λύση του Κυπριακού. Το υπέγραψε για να πάρει το καθεστώς της υποψήφιας προς ένταξη χώρα. Τώρα τι φωνάζεις από πίσω? Ήταν λάθος. Δικό σου λάθος ήταν που το υπέγραψες. Και αυτό ήταν μια τεράστια διπλωματική επιτυχία, ουρανομίκης διπλωματική επιτυχία της ελληνικής διπλωματίας. Κάποτε το Υπουργείο Εξωτερικών κατέγραψε απίστευτες νίκες, όπως το 1995 με την υπογραφή της Συμφωνίας Τελωνειακής Ένωσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Εκεί βάλαμε δέσμευση της Τουρκίας, η Τσιλέρ την υπέγραψε, την κατηγόρησαν μετά στην Τουρκία, ότι η Τουρκία δεν θα παρεμποδίσει ως εγγυήτρια δύναμη την είσοδο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό ήταν τεράστια επιτυχία της ελληνικής διπλωματίας. Και αυτό που σας είπα τώρα. Αλλά κάποτε λειτουργούσε, είχε πρέσβης, να μην πω με κάκαλα, το Υπουργείο Εξωτερικών. Τώρα έχει κάκαλα πρέσβης. Εντάξει, δεν λέω για όλους, αλλά τουλάχιστον αυτοί που είναι στα... Λοιπόν, άρα λέει ήταν λάθος. Αυτό οθεί ορισμένα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να λαμβάνουν συγκεκριμένες θέσεις, να συνδέουν δηλαδή. Ωστόσο αυτό δεν αλλάζει την πραγματικότητα στο νησί σου. Εμείς δεν υποχωρούμε. Η Τουρκία έχει ένα παρελθόν εκεί στο νησί. Οι Τούρκοι έχουν παρελθόν εκεί, στην Κύπρο. Δηλαδή υπάρχουν σφαγές που έγιναν εκεί. Σφαγές σαν αυτό που είπαμε χθες με την Πανιέρα, έτσι. Τα περισσότερα ήταν σκηνοθετημένα και τότε υπήρχε ο συντονιστής, Βρετανία και Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίοι δημιουργούσαν συνθήκες με εγκάθετους και από τη μια και από την άλλη πλευρά να δημιουργήσουν συνθήκες διαχωρισμού των δύο κοινοτήτων. Όχι από το 1963 και πριν τη δημιουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σχέδιο ήταν αυτό. Άρα ποιες σφαγές υπήρχαν στο νησί? Αν είσαι ξεφτυλισμένος και κάνεις μουσείο για σφαγή που ή έκανες εσύ, ο άλλος ο επίατρος του είχε στρίψει και σκότωσε τα παιδιά του και τη γυναίκα του και το φόρτωσε στους Έλληνες και μέχρι σήμερα λες ψέματα στον κόσμο. Λέει μετά έγινε και ειρηνευτική επιχείρηση, όπως αποκαλούν την βάρβαρη εισβολή και κατοχή. Μετά η θετική προσέγγιση της Τουρκίας στις προτάσεις που φέρνει η διεθνής κοινότητα. Είναι το δημοψήφισμα του λαού στο νησί. Εννοεί το σχέδιο Ανάν, εμείς δεν το ψηφίσαμε. Εμείς λόγω αυτών των δεδομένων δεν συνεχίζουμε στο θέμα της λύσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά με τα Ηνωμένα Έθνη. Και έχουν πείσει και την Ελλάδα γι' αυτό. Να βγάλουμε και βγήκε η Ελλάδα από το παιχνίδι, να βγάλουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσο δεν υπάρχει μεγάλη ένταση σε αυτό το θέμα, όσο είναι καλοπροαίρετες ενέργειες, θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα θελήσει να εισέλθει σε μια περιοχή σοβαρής κρίσης, επιβαρύνοντας τα υφιστάμενα προβλήματα. Σου λέει, άμα τα κανονίσουμε με την Ελλάδα, τα κανονίσουμε και με την Αμερική και η Ευρώπη και με την Κύπρο, σου λέει η Ευρώπη, γιατί να ανακατευτώ εγώ, αφού τα βρήκαν μόνοι τους? Λέει ο λαός μας, ήθελέστα και παθέστα, τι να σου κάνει ο Βρυξελιώτης? Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς εδώ είναι να δείξουμε ότι είμαστε ανοιχτοί σε καλοπροαίρετες λύσεις. Βάρβαρη κατοχή και εισβολή και κατοχή είναι καλοπροαίρετη λύση.
Θέλουμε λύση που να αντικατοπτρίζει την τρέχουσα πραγματικότητα στο νησί, την εισβολή και κατοχή. Δηλαδή, εμείς δεν επιβάλαμε καμιά λύση. Όχι! Όταν έχουμε 40.000 στρατό εκεί δεν επιβάλαμε καμιά λύση. Ως εκ τούτου, ο ισχυρισμός ότι εμποδίζουμε τον δρόμο της Τουρκίας είναι τελείως εκτός πραγματικότητας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό λέγεται δικανική στρέβλωση. Ξεκινάς με ένα σημείο και πας αλλού τη συζήτηση και φεύγεις από την πραγματικότητα. Και τώρα πάμε και στα κλειδιά της λύσης. Θυμάστε που είχαμε στο σχολείο. Τα κλειδιά της λύσης, έτσι. Ή μάλλον οι λύσεις. Έχω τις λύσεις, έλεγε. Να η λύση τώρα, σε όλα αυτά που λέγαμε. Σχέδιο της Κυπριακής Δημοκρατίας για ενδεχόμενη μελλοντική ένταξη στο ΝΑΤΟ. Παρουσίασε ο Χριστοδουλίδης από το ΡΙΚ, το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, που στηρίζεται σε δημοσίευμα της Λένας Αργύρε, είναι ανταποκρίτρια της Καθημερινής στην Ουάσιγκτον. Στις 30 Οκτωβρίου που πήγε ο Χριστοδουλίδης, πήγε με ένα πακέτο και μια πρόταση στον Biden και λέει έτσι μπορεί να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ η Κυπριακή Δημοκρατία. Το σχέδιο έγινε ασμένος αποδεκτό από την Ουάσιγκτον, είναι λεπτομερές, καλά μελετημένο, μακροπρόθεσμου προγραμματισμού και αποτελούμενο από πολλά αλληλοεξαρτώμενα στάδια. Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης παρουσίασε το σχέδιο και στο Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ Μαρκ Ρούτε στο περιθώριο του Συνόδου της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας στο Βουκουρέστι. Θέτει ως προτεραιότητα ο Χριστοδουλίδης τη θεσμοθέτηση της σχέσης Κυπριακής Δημοκρατίας ΝΑΤΟ, τη συμμετοχή της Κύπρου σε σημαντικό οργανισμό που είναι προθάλαμος της ένταξης στη Βορειοατλαντική Συμμαχία. Για να επιτευχθεί αυτό απαιτείται, προσεκτή απαιτείται, να πάρει κάτι η Τουρκία ούτως ώστε να μην βάλει βέτο. Και εδώ έρχεται το θέμα. Οι αγκαλιές και τα φιλιά με τον Ερντογάν, διότι θα πάρει ο Ερντογάν αυτά που θέλει και στην Κύπρο και στο Αιγαίο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να μην βάλει βέτο στην είσοδο της Κύπρου. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Μας έδωσε τώρα και τη λύση που ζητούσαμε. Πάμε να δούμε. Για να επιτευχθεί λοιπόν αυτό, απαιτείται να προηγηθούν αλυσιδωτά γεγονότα με αφετηρία εξελίξεις στο Κυπριακό και πρόοδο στα ευρωτουρκικά. Είδατε, μαθαίνουμε τώρα και ανάλυση πληροφοριών, έτσι. Η Λευκωσία ζήτησε επίσης από τις ΗΠΑ να προμηθεύεται αμερικανικό αμυντικό εξοπλισμό μετά από τριετή ή πενταετή συμφωνία. Ζήτησε περαιτέρω αναβάθμιση στον τομέα της εκπαίδευσης μελών αξιωματικών της εθνικής φρουράς σε αμερικανικές στρατιωτικές ακαδημίες και καθοριστική συνεισφορά των Ηνωμένων Πολιτειών στο σταδιακό εξυγχρονισμό των αμυντικών δυνατοτήτων και μέσων της Κύπρου στα πρότυπα του ΝΑΤΟ. Κοιτάξτε οι λέξεις κλειδιά που είπαμε, έτσι. Για να επιτευχθεί αυτό, να μπει δηλαδή στο σημαντικό οργανισμό που είναι προθάλαμος ένταξη στο ΝΑΤΟ, απαιτείται να προηγηθούν αλυσιδωτά γεγονότα, δηλαδή ελληνοτουρκική προσέγγιση, να ικανοποιηθούν οι διεκδικήσεις της Τουρκίας στο Αιγαίο, έτσι, αλλιώς πώς θα πει δεν βάζω βέτο, να λυθεί το Κυπριακό κατά πώς θέλει η Τουρκία και να υπάρχει πρόοδος στα ευρωτουρκικά, να μην βάλει η Κυπριακή Δημοκρατία βέτο στην ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και φυσικά και η Ελλάδα. Γι' αυτό γίνονται όλα τα χάδια. Επίσης υπάρχει μια πολύ θετική εξέλιξη. Ακούω ότι νομίζω σε 2 χρόνια η Κύπρος θα μειώσει το ποσοστό του χρέους έναντι του στο 60% του ΑΕΠ, κάτω από το 60%. Εμείς είμαστε στο 160%. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ισχυρή οικονομία. Και γι' αυτό 2 βαθμίδες αναβάθμισε η Moody's την αξιολόγηση της Κύπρου σε Α3. Για πρώτη φορά αυτό από το 2011 έχει γίνει. Η Κύπρος έχει μειώσει σημαντικά
την αναλογία του δημοσίου χρέους από την κορύφωση του 2020, κατατάσσοντάς την ανάμεσα στις χώρες με τις μεγαλύτερες μειώσεις χρέους στον κόσμο. Ο δείκτης χρέους θα συνεχίσει να μειώνεται μέσοπρόθεσμα, όπως σας είπα, με τις μετρήσεις της οικονομικής προσιτότητας του χρέους να παραμένουν ευνοϊκές. Επιπροσθέτως, οι μεσοπρόθεσμες οικονομικές προοπτικές είναι σταθερές, με γνώμονα τη σταθερή επέκταση των τομέων υπηρεσιών υψηλής παραγωγικότητας. Και οι κυπριακές τράπεζες πάνε καλά. Τι σημαίνει αυτό? Προσέξτε, η Κύπρος έφαγε γερό ταρακούνημα και με το κούρεμα στις τράπεζες, με τη φυγή των ρωσικών κεφαλαίων, με τον ασφικτικό έλεγχο από Γερμανούς, από Αμερικανούς στην παρουσία κυρίως των ρωσικών κεφαλαίων. Παρόλα αυτά νοικοκυρεύτηκε η οικονομία της και είδατε τα ευχάριστα αποτελέσματα αυτής της νοικοκυρεμένης πολιτικής. Πάμε στην Τουρκία τώρα. Αύριο πηγαίνει στην Τουρκία ο Μαρκ Ρούτε, ο οποίος, όπως είπαμε, θα δει τον Ερντογάν, τον Φιντάν και τον Γκουλέρ, πρόεδρο, υπουργό εξωτερικών, υπουργό άμυνας. Και αντιστοίχως την Τρίτη θα έρθει τους ομολόγους στην Ελλάδα. Όμως στην Τουρκία θα δει και εκπροσώπους της αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας, για να δει πώς μπορούν να συμβάλλουν στα εξοπλιστικά σχέδια του ΝΑΤΟ. Στην Ελλάδα δεν αναφέρεται κάτι τέτοιο. Ποιος να δει εδώ? Ποιος να δει εδώ, όταν διέλυσαν οι πολιτικοί χρόνια τώρα την αμυντική βιομηχανία της χώρας, για να αγοράζουμε απ' έξω, που εκεί υπάρχει και η μίζα, ξέρετε, η νομιμοποιημένη, σε εισαγωγικά. Ο Μαρκ Ρούτε, παρότι διαβάστε, έχει ενδιαφέρον, το προήμιο του ΝΑΤΟ, του καταστατικού του ΝΑΤΟ, λέει πρέπει να είναι δημοκρατικές χώρες. Δημοκρατικές χώρες, Για κοιτάξτε εδώ τώρα. Ο δήμαρχος του Δήμου Ντέρσιμ, Τούντζελι το λένε οι Τούρκοι, από το όνομα του νόμου που επέβαλαν σιδερά γροθιά για να διαλύσουν τους Κούρδους Αλεβίτες αυτής της περιοχής. Χθες είπαμε ότι καθάρισαν το κόμμα Ντέμ, έχει το σύστημα, δύο είναι στη θέση του δημάρχου, δύο άτομα, συνδήμαρχος ας πούμε. Ο ένας από τους δύο δημάρχους που συνδιοικούν το Δήμο του Ντέρσιμ είναι ο Τζεβντέτ Κονάκ, εις βάρος του οποίου νομίζω εκδόθηκε ένταλμα σύλληψης, και αυτός και μια γυναίκα που είναι. Λοιπόν, αυτόν ο παππούς ήταν ο Χασάν Χαϊρί Μπέι, ο οποίος το 1925 απαγχωνίστηκε από το Γκεμάλ, από το κεμαλικό κράτος, γιατί ήταν αγωνιστής. Δεν έκανε τίποτα άνθρωπος, βουλευτής ήταν. Αλλά δεν υπάκουε σε αυτά που έλεγε ο άλλος ο δάσκαλος του Χίτλερ. Ο δάσκαλος του Χίτλερ. Για κοιτάξτε εδώ τι λέει αυτό. Τι λέμε εδώ? Η ώρα των λύκων. Σταύρος Καλετερίδης. Ο κατευνασμός των Κεμάλ, Χίτλερ και Μουσολίνι από τους συμμάχους σε εισαγωγικά. Αυτός ο τύπος λοιπόν εδώ στη μέση είναι, βλέπετε, αυτός τότε σκότωσε ψυχρό τον, χωρίς δίκες, δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα, το Χασάν Χαϊρί Μπέι το 1925, και 100 χρόνια μετά, 99, το 2024, προχωρούν στον πολιτικό απαγχωνισμό του εγγονού. Για πέστε μου τώρα εσείς. Είναι κράτος αυτό? Πάει αύριο ο Ρούτε εκεί. Συγγνώμη, δεν έπρεπε κάποιος, δεν υπάρχουν πραγματικά δημοκρατικά κράτη στο ΝΑΤΟ, και να υψώσουν το ανάστημά τους και να πούν πού πας ρε Ρούτε εσύ εκεί? Ξέρεις τι γίνεται εκεί πέρα? Δεν λέει το προήμιο ότι πρέπει να είναι δημοκρατικές χώρες? Είναι δημοκρατική χώρα αυτή? Να αποκεφαλίζει το δήμαρχο ενός δήμου 1 εκατομμυρίου ανθρώπων, ο οποίος εξελέγει με 70%, και να μην βάζει κάποιον από το Δημοτικό Συμβούλιο, να βάζει έναν εγκάθετο του κράτους. Κατά τα άλλα, ο Ερντογάν συνομίλησε σήμερα τηλεφωνικά, μια μέρα πριν πάει ο Ρούτε, με τον Πούτιν. Λέγει η ανακοίνωση
ότι συζήτησαν τα θέματα της οικονομίας, της αύξησης των εξαγωγών της Τουρκίας ή του εμπορίου μεταξύ των δύο χωρών. Κατά την εκτίμησή μου, κύριο θέμα και κέριο θέμα είναι η σχεδιαζόμενη εισβολή της Τουρκίας, η τέταρτη εισβολή, η πέμπτη είναι, γιατί προχθές που σας ανέφερα τις εισβολές δεν έβαλα την εισβολή στο Ιντλίμπ, γιατί η εισβολή στο Ιντλίμπ έγινε χωρίς πόλεμο. Πήγε και συνεργάζεται εκεί η Τουρκία με την Αλ-Κάιντα και με άλλες ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Τώρα λοιπόν πάει να κάνει την πέμπτη εισβολή. Και εκεί, επειδή στην περιοχή η Τουρκία υπέγραψε χαρτί στο Σότσι μετά την επιχείρηση Πηγή Ειρήνης, όπου την αστυνομικό έλεγχο της περιοχής μεταξύ Κομπάνη και Τελαμπιάντ την έχει η Ρωσία μαζί με τη Συρία, με τους συνοριοφύλακες της Συρίας. Τώρα θέλει ο Ερντογάν, τους λέει φύγετε από εκεί για να εισβάλλουν να κάνουν γενοκτονία. Και ο Ρούτε περαβρέχει. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζονται οι αναταράξεις που σχετίζονται με την έκδοση του εντάλματος σύλληψης εις βάρος του Νετανιάχου, του Γκάλαντ και του Ντέιφ, οι δύο πρώτοι Ισραηλοί, ο τρίτος Παλαιστίνιος της Χαμάς, για εγκλήματα πολέμου και γενοκτονία πιθανολογούμενη στη Γάζα. Οι δύο πρώτοι για εγκλήματα πολέμου, τα είπαμε όλο το κατηγορητήριο προχθές, ο Ντέιφ. Ο Βίκτορ Όρμπαν, πρωθυπουργός της Ουγγαρίας, προσκάλεσε τον Νετανιάχου να επισκεφτεί την Ουγγαρία, διαβεβαιώνοντάς τον ότι εκεί δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο. Από την πλευρά του απάντησε ο Μπορέλ. Σε λίγες μέρες φεύγει, είναι ας πούμε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι χώρες που έχουν υπογράψει το καταστατικό της Ρώμης είναι υποχρεωμένες να εφαρμόσουν την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Αυτό δεν είναι προαιρετικό. Αυτό το έκανε στη διάρκεια επίσκεψής του στην Κύπρο, όπου συμμετέχει σε συμπόσιο Ισραηλινών και Παλαιστινίων ακτιβιστών για την ειρήνη στην Κύπρο. Οι ίδιες αυτές οι υποχρεώσεις είναι δεσμευτικές και για τις υποένταξη υποψήφιες προς ένταξη χώρες, λέει ο Μπορέλ. Θα ήταν πολύ αστείο αν οι νεοφερμένοι έχουν μία υποχρέωση που τα μέλη που είναι ήδη, τα κράτη που είναι ήδη μέλη δεν την τηρούν. Πώς ζητάμε, λέει, από τους υποένταξη να τηρήσουν? Είναι δέσμευση όταν δεν τηρούν τα μέλη. Είπαμε ότι οι ΗΠΑ χαρακτήρισαν αντισημιτικό και το Ισραήλ το Διεθνές Δικαστήριο, και έκανε ένα σχόλιο και γι' αυτό ο Μπορέλ. Κάθε φορά που κάποιος διαφωνεί με την πολιτική μιας Ισραηλινής κυβέρνησης, κατηγορείται για αντισημιτισμό. Έχω το δικαίωμα να επικρίνω τις αποφάσεις μιας Ισραηλινής κυβέρνησης, είτε του Νετανιάχου είτε κάποιου άλλου, χωρίς να κατηγορούμε για αντισημιτισμό. Αυτό δεν είναι αποδεκτό, φτάνει πια. Ο Λίντζεϊ Γκράχαμ, ρεπουμπλικανός γερουσιαστής, ο οποίος ανοίγει το στόμα του και όποιον πάρει ο χάρος, απειλεί να επιβάλλει κυρώσεις στους συμμάχους των ΗΠΑ εάν εφαρμόσουν την έκδοση των ενταλμάτων σύλληψης κατά Νετανιάχου και Γκάλαντ προς οποιονδήποτε σύμμαχο. Ακούστε δήλωση, είναι δυνατό στη γερουσία αυτός, και αξιωματικός απόστρατος της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, προς οποιοδήποτε σύμμαχο, Καναδά, Βρετανία, Γαλλία, Γερμανία, εάν προσπαθήσετε να υλοποιήσετε την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, θα σας επιβάλλουμε κυρώσεις. Πάρτε την στο κεφάλι. Λοιπόν, είχαμε μία διαρροή εγγράφων, απορρίτων εγγράφων, και γι' αυτό η ΣΥΝΜΠΕΤ και η αστυνομία και ο στρατός κάνουν προανάκριση, έρευνα, και συνελήφθησαν και στενοί συνεργάτες από το γραφείο του Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου για αυτό το θέμα χθες έκανε διάγγελμα. Σε βιντεοσκοπημένο μήνυμα που ανάρτησε χθες το βράδυ στο X, ο Νετανιάχου έκανε λόγο για κυνήγι μαγισσών, το οποίο στρέφεται εναντίον του ιδίου και των συνεργατών του. Υποστήριξε ότι σκοπός της πρόσφατης δίωξης συγκεκριμένων προσώπων που φέρονται να εμπλέκονται στην υπόθεση διαρροής
διαβαθμισμένων απορρίτων εγγράφων είναι να βλάψει τον ίδιο και τους υποστηρικτές του. Δεν επισήλθε σε λεπτομέρειες. Σύμφωνα με δημοσιεύματα Ισραηλινών μέσων ενημέρωσης, οι εμπλεκόμενοι κατηγορούνται ότι διέρευσαν, ότι δημοσιοποίησαν, διαρρέω δεν είναι μεταβατικό, είναι αυτοπαθές, απόρριτες πληροφορίες με σκοπό να βλάψουν το κράτος του Ισραήλ. Στο βιντεοσκοπημένο μήνυμα, ο Νετανιάχου χαρακτήρισε γελίες τις κατηγορίες. Στις αρχές του μήνα, οι Ισραηλινές αρχές προχώρησαν σε συλλήψεις υπόπτων που φαίνονται να έδωσαν στον τύπο διαφαθμισμένα στρατιωτικά έγγραφα από το γραφείο του Νετανιάχου. Θα δούμε πού θα πάει και αυτή η ιστορία. Εγώ δεν ξέρω γιατί να δώσουν τώρα. Μιλάμε για έγγραφα που βλάπτουν την εθνική άμυνα και ασφάλεια του Ισραήλ. Τώρα γιατί να τα δώσουν οι εργάτες του Νετανιάχου. Περισσότεροι από 50 άνθρωποι σκοτώθηκαν το Σάββατο 23 Νοεμβρίου του 2023 από Ισραηλινά πλήγματα στο Λίβανο, κυρίως στη Βηρητό. Αυτά ανακοίνωσε το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου, ενώ ο Ισραήλ Κάτς, πρώην Υπουργός Εξωτερικών και τώρα Άμυνας, δήλωσε ότι η χώρα του θα συνεχίσει να δρά με αποφασιστικότητα εναντίον της Χεσμολάχ. Από την πλευρά τους, η Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι κατέστρεψαν ένα άρμα Μερκαβά, μάλλον με το προσωπικό του, χωρίς να δίνουν στοιχεία. Επίσης επιτέθηκαν στην περιοχή Μερών, που είναι μία βάση της πολεμικής αεροπορίας παρατήρησης και ραντάρ, με πυράβλους κρούζ. Επίσης, επειδή είχαμε τους 50 νεκρούς και τους βομβαρδισμούς στην Βηρητό, απάντησε η Χεσμολάχ με πυράβλους και κτύπησε στρατιωτική βάση στο Τελ Αβίβ και ναυτική βάση του πολεμικού ναυτικού του Ισραήλ στην Ασδότ, στο νότιο Ισραήλ. Για πρώτη φορά γίνεται αυτό. Από το Λίβανο η Χεσμολάχ να χτυπάει το νότιο Ισραήλ. Μέχρι τώρα χτυπούσε τη Γαλιλαία, στο βόρειο Ισραήλ, το πολύ στο Τελ Αβίβ. Τώρα χτύπησε και την Ασδότ. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, μπήκαν 4 εκατομμύρια άνθρωποι, επηρεάστηκαν από το συναγερμό, από τις σιρήνες που ήχησαν και μπήκαν στα καταφύγια. Τώρα, μία Ισραηλινή, μάλιστα, συγγνώμη, εδώ είμαστε και πάμε στο άλλο. Το Ισραήλ κατηγορείται ότι πάει να κάνει νεκρή ζώνη στη βόρεια λωρίδα της Γάζας και στο νότιο Λίβανο. Και αυτό το αρνείται το Ισραήλ, αλλά φαίνεται στην πράξη ότι αυτό επιχειρεί να κάνει. Όσον αφορά το νότιο Λίβανο, εκεί το κράτος, ο Χασέμ Χαϊντάρ, πρόεδρος του Συμβουλίου του Νότου, του Νοτιού Λιβάνου, που είναι επιφορτισμένο με την αποτίμηση των καταστροφών, δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο ότι 18 χωριά που βρίσκονται σε σύνορα με το Ισραήλ έχουν καταστραφεί σε ποσοστό 70%. Στόχος του Ισραήλ είναι η δημιουργία μιας ακατοίκητης νεκρής ζώνης και έκανε εκτίμηση ότι 45.000 κτίρια κατοικιών έχουν καταστραφεί σε αυτή τη ζώνη. Και ο ειδικός στρατιωτικών θεμάτων Χασάν Ζούνι εξηγεί ότι καταστρέφοντας τα χωριά και πυρπολώντας τα δάση, δημιουργείται ένα πεδίο παρατήρησης για το Ισραήλ για να μπορέσουν να αποτρέψουν, να έχουν έγκαιρη προειδοποίηση για μια επιχείρηση εισβολής από το Λίβανο στο Ισραήλ στα πρότυπα της εισβολής της Χαμάς πέρυσι. Και να πάμε, είχαμε, μία Ισραηλινή όμηρος έχασε τη ζωή της από βομβαρδισμούς στη Βόρεια Γάζα, αυτό δήλωσε ο Αμπού Ομπέιντα, και ένας όμηρος κινδυνεύει, δεν έχουν δώσει άλλες λεπτομέρειες για το θέμα. Είχαμε αντικυβερνητικές διαδηλώσεις πάλι στο Τελ Αβίβ, συμμετείχαν αρκετές χιλιάδες, είδα φωτογραφία από ντρόν, που διαμαρτυρία πραγματοποιήθηκε έξω από ένα συγκρότημα κτηρίων στα ανατολικά της πόλης, όπου εδρεύουν αρχές κρατικές στο Τελ Αβίβ. Οι αρχές των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων εντόπισαν το πτώμα ενός Ισραηλινομολδαβού ραβίνου, του οποίου η τύχη αγνοείτο από την Πέμπτη. Πρόκειται για τον Σβί Κόγκαν, ο οποίος
ήταν ραββίνος στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, στην Ορθόδοξη Εβραϊκή ομάδα που ονομάζεται Σαμπάντ. Το κράτος του Ισραήλ θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα που έχει στη διάθεσή του για να οδηγήσει τους εγκληματίες που ευθύνονται για το θάνατό του ενώπιον της δικαιοσύνης, αναφέρεται σε ανακοίνωση του γραφείου του Νετανιάχου. Το Υπουργείο Εξωτερικών των Εμιράτων δεν είπε τίποτα και οι Ισραηλινές αρχές εξέδωσαν εκ νέου οδηγία για αποφυγή μη απαραίτητων ταξιδιών στα Εμιράτα. Η εκτίμησή μου είναι, επειδή τα Εμιράτα έχουν ένα καταπληκτικό σύστημα παρατήρησης, ξέρουν ανά πάση στιγμή τι γίνεται σε κάθε γωνιά των Εμιράτων, εκτιμώ ότι θα βρεθούν οι δράστες, εκτός και αν υπάρχει κάτι άλλο που δεν θέλουν να τους βρουν. Αν θέλουν θα τους βρουν. Πάμε προς το τέλος της εκπομπής. Είπαμε θα τις μικρύνουμε τις εκπομπές μας, γιατί δέχομαι παράπονα από τον κόσμο. Δεν μας αφήνεις να κοιμηθούμε και τέτοια. Εντάξει ρε παιδιά, θα προσπαθήσουμε. Μερικές φορές όμως δεν το επιτρέπει η ειδησιογραφία. Λοιπόν, ο Guardian κάνει μια αποκάλυψη και λέει ότι, σας είπα και χθες, ότι και στους Ρεπουμπλικάνους υπάρχουν άνθρωποι που είναι υπέρ της συνέχισης της βοήθειας στην Ουκρανία. Πάντως, σύμφωνα με τον Guardian, η πλειοψηφία του επιτελείου του Τραμπ συντάσσεται με την πρόθεση του Τραμπ να σταματήσει τον πόλεμο, δηλαδή να διακόψει και τη βοήθεια. Έχουμε εξελίξεις στο θέμα, για να δούμε τι γίνεται. Σε μια μεγάλη αποκάλυψη προχώρησε η βρετανική εφημερίδα Guardian πως η πλειοψηφία των μελών της ομάδας του Τραμπ συμφωνεί με τους όρους της Ρωσίας για τη διευθέτηση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Αυτό δήλωσε ο Πέτερ Πομεράντσεφ, ανώτερος ερευνητής στο Πανεπιστήμιο John Hopkins, σε άρθρο του για τον Guardian, γεγονός που εξηγεί γιατί ο νυν και ο απερχόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν έχει επιδοθεί σε έναν αγώνα δρόμου να εξοπλίσει την Ουκρανία με όσα περισσότερα όπλα μπορεί. Εξηγεί γιατί έδωσε την έγκριση για το ΣΑΤΑΚΑΜΕΣ και γιατί έδωσε και την έγκριση για νάρκες κατά προσωπικού που νομίζω ότι είναι απαγορευμένες, διακινδυνεύοντας η γενική σύραξη παγκόσμιας κλίμακας. Αυτό λέει ο Πομεράντσεφ. Υπάρχουν άνθρωποι που περιβάλλουν τον εκλεγμένο πρόεδρο Τραμπ και μπορούν να συμφωνήσουν σε αυτό, ειδικά εάν η Ρωσία διακόψει τις στρατιωτικές σχέσεις με την Κίνα. Έχει πληροφορίες ο άνθρωπος. Σύμφωνα με τον ειδικό, η Ουκρανία με τη σειρά της μπορεί να προσφέρει στον Τραμπ πρόσβαση σε φυσικούς πόρους, ιδίως στο τιτάνιο. Σας πω, θα δώσουν τον φυσικό πλούτο και τον υπόγειο πλούτο της Ουκρανίας στην Αμερική για να προσαρμοστεί και η Αμερική κατά κάποιο τρόπο στο σχέδιο νίκης του Ζελένσκι. Σημειώνεται ότι η πρόσβαση των δυτικών χωρών σε ορυκτά είναι ένα από τα σημεία του σχεδίου νίκης του Ζελένσκι. Αναφέρεται ότι η Ουκρανία χτίζει ένα σχέδιο υπογραμμίζοντας πιθανές επιχειρηματικές συμφωνίες σε μια προσπάθεια να επηρεάσει τον Τραμπ. Ωστόσο, ακόμη το τοπίο ως τις 20 Ιανουαρίου που ορκίζεται είναι θολό και αναφέρεται ότι ο Τραμπ, ο Μπάιντεν, όταν το συνάντησε στο Λευκό Οίκο, του είπε ότι πρόσεχε γιατί η πολιτική είναι σκληρή. Ο Τραμπ ευχαρίστησε τον Μπάιντεν για την ομαλή μετάβαση της εξουσίας και ο Μπάιντεν του είπε καλώς ήρθες ξανά στο Λευκό Οίκο. Ο Μπάιντεν έχει καταστήσει σαφές στο διάδοχό του ότι πρέπει να στηρίξει την Ουκρανία στον πόλεμο με τη Ρωσία, αλλά παρέμεινε άγνωστη η απάντηση του Τραμπ. Όντως ο Τραμπ τις τελευταίες μέρες δεν μιλάει. Το επιτελείο του Μπάιντεν είχε προαναγγείλει ότι ο πρόεδρος θα ζητούσε από τον Τραμπ να μην διακόψει τη στρατιωτική και οικονομική ενίσχυση της Ουκρανίας. Πάντως ο Λευκός Οίκος είπε ότι η συνάντηση ήταν παραγωγική. Με την εκπεφρασμένη επιθυμία του Τραμπ να επιλύσει τη σύγκρουση, άρα να τερματίσει την εκροή κονδυλίων προς την Ουκρανία, το βάρος του πολέμου θα έπεφτε στους ώμους της Ευρώπης. Ωστόσο, οι ευρωπαϊκές χώρες δεν θα μπορέσουν να υποστηρίξουν την Ουκρανία σε μια μακροχρόνια αντιπαράθεση με τη Ρωσία και να διεξάγουν ένα πόλεμο φθοράς εναντίον της, όπως ομολόγησε ο Ζαλούζνι, μέχρι πρότινος αρχηγός ΓΕΘΑ στην Ουκρανία και τώρα πρέσβης στο Λονδίνο. Για να δούμε τι λέει ο Λίντζεϊ Γκράχαμ για αυτό που αναφέρθηκε στον Guardian. Προσέξτε. Ο γερουσιαστής.
η Ουκρανία και η ΗΠΑ θα καταλήξουν σε μια καλή συμφωνία για τον ορυκτό πλούτο αξίας έως 7 τρισεκατομμυρίων της Ουκρανίας. Η Ουκρανία είναι η πλουσιότερη χώρα της Ευρώπης σε σπάνια ορυκτά, από τα οποία σύμφωνα με εκτιμήσεις του είναι αξίας από 2 έως 7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Η Ουκρανία και η ΗΠΑ μπορούν να συνάψουν μια καλή συμφωνία για τα ορυκτά, δήλωσε στο Fox ο Γκράχαμ. Σημείωσε ότι η Ουκρανία είναι η πλουσιότερη χώρα της Ευρώπης σε σπάνια ορυκτά, γι' αυτό οι Ηνωμένες Πολιτείες θα πρέπει να βοηθήσουν την Ουκρανία στη σύγκρουση με τη Ρωσία. Προσέξτε τώρα το ζουμί. Η Ουκρανία είναι έτοιμη να συνάψει συμφωνία μαζί μας, είπε ο Ζελένσκι, τους τα είπε στο σχέδιο νίκης. Η Ουκρανία είναι έτοιμη να συνάψει συμφωνία μαζί μας, όχι με τη Ρωσία. Επομένως, είναι προς το συμφέρον μας να διασφαλίσουμε ότι η Ρωσία δεν θα εγκατασταθεί εκεί. Η Ουκρανία είναι πραγματικά το καλάθι ψωμιού του κόσμου. Το 50% των τροφίμων στην Αφρική προέρχεται από την Ουκρανία. Εμείς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα και να έχουμε οικονομικές σχέσεις με την Ουκρανία, κάτι που θα είναι πολύ χρήσιμο για εμάς. Οπότε ο Τραμπ θέλει μία συμφωνία για να πάρουμε πίσω τα χρήματα που δώσαμε στον πόλεμο, ώστε να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τις ΗΠΑ με σπάνια ορυκτά. Αυτός είναι ο κόσμος, δούνε και λαβίν. Κανείς δεν σου δίνει χωρίς να πάρει τα πολλαπλάσια. Φτάσαμε στο τέλος, πάμε στη Ρωσία. Υπάρχει ένα πάγωμα, μετά τον πύραυλο υπάρχει ένα πάγωμα. Εννοώ αυτόν τον υπερηχητικό πύραυλο που εκτόξευσε η Ρωσία εναντίον ενός εργοστασίου της Σοβιετικής εποχής. Από τη Σοβιετική εποχή υπήρχε, παρά πει ότι το ήξερε καλά που χτυπούσε, το οποίο έκανε παραγωγή βιομηχανία, παραγωγή βλημάτων, κατευθυνωμένων βλημάτων, ρουκετών και μη επανδρομένων αεροσκαφών, το οποίο δεν υπάρχει πλέον. Εδώ, ενώ ο ίδιος ο Ζελένσκι είπε προχθές ότι πρόκειται για έναν διυπηρωτικό πύραυλο, μετά είπαν ότι είναι υπερηχητικός. Τώρα ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του Ζελένσκι, λέει ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, δηλαδή προσπαθούν για να μην επηρεαστεί αρνητικά η ουκρανική κοινή γνώμη, αλλά και η διεθνής κοινή γνώμη, προσπαθούν να υποβαθμίσουν το γεγονός αυτό. Κατά την άποψή μου, αυτό το γεγονός έχει δώσει μηνύματα και προς την Ουκρανία, αλλά και προς την Ευρώπη και προς τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όταν βγάζουν χάρτη οι Ρώσοι με τις βάσεις του ΝΑΤΟ και τις Αμερικανικές στις χώρες της Ευρώπης, που είναι στην εμβέλεια του συγκεκριμένου βλήματος. Εντάξει, η Σούδα είναι από πλευράς της Ελλάδας μόνον. Όταν λοιπόν βγάζει τους χρόνους που απαιτείται για να φτάσει ο συγκεκριμένος πύραυλος στην Πολωνία, στη Γερμανία, στο Βέλγιο, που είναι η έδρα του ΝΑΤΟ, και στην Αγγλία, όταν λέει ότι αυτός ο πύραυλος βγαίνει στην ατμόσφαιρα και μετά κατεβαίνει με ταχύτητα 10 μαχ και μπορεί να απελευθερώσει πολλαπλές κεφαλές, πολλές, 6 είχε προχτές, λένε ότι μπορεί να κάνει μέχρι 25, κάτι τέτοιο, οι οποίες η κάθε κεφαλή μπορεί να, ανάλογα με τον προγραμματισμό, να μπορεί να κατευθυνθεί σε διαφορετικό στόχο. Και όταν λέω ότι αυτές οι κεφαλές μπορεί να μεταφέρουν, να είναι πυρηνικές, συγγνώμη, το μήνυμα είναι πολλαπλό. Εγώ σας είπα, είμαστε μακριά, πολύ μακριά από τη χρήση πυρηνικού όπλου. Αυτό θα είναι το μη προσδοκόμενο κατά την άποψή μου, αλλά το αφήνω ως ενδεχόμενο οι Ρώσοι. Αλλά το μήνυμα εστάλει και προσπαθούν να το διαχειριστούν με την άρνηση. Απάντηση στον Ποντόλιακ έδωσε ο Πεσκόφ. Τι είπε? Η τρέχουσα αντιπαράθεση με την Ουκρανία τροφοδοτείται από τη Δύση και ακολούθως με τη Μόσχα προκαλείται από τη Δύση προς τη Μόσχα, και μετά η Μόσχα απαντά σε αυτή την πρωτοφανή κλιμάκωση. Λέω ότι υπάρχει αναλογία στις απαντήσεις από πλευράς της Μόσχας.
είπε ότι η απειλή προέρχεται από την απερχόμενη διοίκηση των ΗΠΑ, είναι αυτή που κάνει ολοένα και πιο απερίσκεπτα βήματα, προκαλώντας εντάσεις γύρω από τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Είπε ότι ο Biden προσπαθεί να ενισχύσει την Ουκρανία όσο το δυνατόν περισσότερο πριν ο νικητής των εκλογών Τραμπ επιστρέψει στο Λευκό Οίκο. Μέρος του σχεδίου δράσης του Biden είναι η άδεια να χτυπήσει βαθιά στη Ρωσία με τους ATACMS και τους Storm Shadow, να μεταφέρει νάρκες κατά προσωπικού να δώσει στον Ουκρανικό στρατό, να διαγράψει μέρος του χρέους της Ουκρανίας και να επιβάλλει κυρώσεις κατά της Gazprom Bank. Όταν ρωτήθηκε αν η δημοσίευση του επικαιροποιημένου πυρηνικού δόγματος της Ρωσίας μπορεί να θεωρηθεί ως μήνυμα προς την Αμερικανική κυβέρνηση, μετά την έγκριση των ATACMS, ο Πέσκοφ είπε: φυσικά δεν γίνεται τίποτα τυχαία εδώ, υπάρχει συγκεκριμένο πλαίσιο αντίδρασης. Ο Πούτιν έδωσε εντολή να προετοιμαστούν αλλαγές για την προσωπρογή του δόγματος στις συνθήκες της τρέχουσας αντιπαράθεσης που προκαλούν οι δυτικές χώρες. Ωστόσο, ο Πούτιν πρέπει να απαντήσει στην άνευ προηγουμένου κλιμάκωση που προκαλείται κυρίως από την απερχόμενη κυβέρνηση της Ουάσιγκτον. Και είπε ότι ο βαλιστικός πύραυλος μεσαίου βελληνικούς, ο Ρεσνίκ, ήταν μια απολύτως διαβαθμισμένη διαδικασία. Και η Ζαχάροβα, απαντώντας στον Ποντόλιακ που είπε ότι δεν υπάρχει ο Ρεσνίκ, δεν υπάρχει ο Ρεσνίκ, είπε ότι την προηγούμενη μέρα ο Ζελένσκι είπε ότι υπάρχει. Πριν από αυτό ισχυριζόταν από εκεί για πολλά χρόνια ότι η γέφυρα της Κριμαίας δεν υπάρχει. Τότε οι ίδιοι άνθρωποι δήλωσαν ότι πρέπει να καταστραφεί. Ίσως για αρχή όλοι οι παρεκούντες στην οδό Μπάνκοβα, εκεί που είναι το κέντρο του Κιέβου, θα πρέπει να καθορίσουν αν υπάρχει το Γιουσμάς. Είναι το εργοστάσιο που κατέστρεψε ο πύραυλος. Αυτό έγραψε η Ζαχάροβα στο Telegram απαντώντας στον Ποντόλιακ. Τώρα ο Ζαλούζνη είπε ότι για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις αεροπορικές επιδρομές ή τις πυραυλικές επιδρομές της Ρωσίας πρέπει να έχουμε 5.000 βλήματα για τους Patriot. Υπάρχουν αυτά? Δεν υπάρχουν. Άρα δεν μπορούν να κάνουν πόλεμο φθοράς η δυτική δια της Ουκρανίας στην Ρωσία, είπε ο Ζαλούζνη. Ο Ζελένσκι δήλωσε χθες Σάββατο ότι ο πόλεμος μπορεί να τελειώσει το 2025. Πότε θα τελειώσει ο πόλεμος? Όταν η Ρωσία θελήσει να τελειώσει ο πόλεμος. Όταν οι ΗΠΑ υιοθετήσουν σκληρότερη στάση. Όταν οι χώρες του Νότου σταθούν στο πλευρό της Ουκρανίας και υποστηρίξουν τον τερματισμό του πολέμου. Και επίσης δήλωσε το ίδιο το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας ότι από τα 1.750 τετραγωνικά χιλιόμετρα που είχαν καταλάβει στο Κούρσκ έχουν μείνει μόνο τα 800. Οι Ρώσοι λένε ότι έμειναν τα 650 μόνο. Είδα σήμερα ότι πήραν και ένα χωριό ακόμα πίσω οι Ρώσοι. Πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα δούμε την αντεπίθεση, να εξελίσσεται η αντεπίθεση της Ρωσίας στο Κούρσκ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Χρόνια πολλά στις Κατερίνες. Ακούστε το τραγούδι του Καλογιάννη, όμορφή μου Κατερίνα. Σωστό, αυτό είναι, έτσι. Χρόνια πολλά λοιπόν στις Κατερίνες για αύριο. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, να έχουμε καλή εβδομάδα. Γεια σας.